κοιτάς, δεν κάνεις λάθος. Είμαι εκείνος που ζητάς. Είμαι αυτός που αν θυμάσαι, που είχες πει πως αγαπάς. Δεν με μπερδεύεις με κανένα, έτσι με κάνες εσύ. Είμαι κοιτάς, δεν κάνεις λάθος. Ήμουνα όλη σου η ζωή. Κοίτα να μαθαίνεις πώς είναι να πεθαίνεις και μια ζωή σκαμμένη. Συμπάθηκα να με σύννεφα πλημμύρισαν τα μάτια μου με σύννεφα κι όπου να είναι θα ξεσπάσει πολλά σύντομα. Πάλι θα κλάψω κι η αιτία θα σε εσύ, μόνο εσύ. Εσύ που έφυγες και έκανες ειδρύνια την καρδιά μου. Εσύ που έλεγες πως θα σου να μαζί μου ό,τι κι αν γίνει μια ζωή. Όλα για σένα απόψε μιλάνε, όπου κοιτάξω η δική σου σκιά. Όπου κι αν πάω με όποια και να με, στα μάτια της βλέπω εσένα ξανά. Να σε ξεχάσω δεν γίνεται, φως μου στον ουρανό μου ήσουν αστροπέγγια. Νιώθω τόσο μόνος μες στην ερημιά του φώσου. Στείλε ένα μήνυμα, μόνο μια λέξη της μοναξιάς μου να σπάσει σιωπή. Τόση απουσία η καρδιά πως να δέξει, πως να παλέψει με την προσφωνή. Κλείσανε ορίζοντες κι όλοι οι δρόμοι, ο μόνος δρόμος για μένα είσαι εσύ. Όσο σ' αγαπώ ποτέ δεν ένιωσες. Μπράβο, βρε Νίκο μου. Μπράβο. Πάντα χαίρομαι να σε ακούω. Ευχαριστούμε το κοινό μας. Πάντα μου αρέσει να ακούω τη φωνή του, τραγούδια του. Χρόνια πολλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Ξενυχτάτε κάθε βράδυ, είναι γνωστό και σε μέρες γιορτών. Οι Έλληνες, αν μη τι άλλο, θέλουν να είναι έξω και θέλουν να περνάνε καλά και να τραγουδάνε και να χορεύουν. Και να γλεντάνε. Εντάξει. Ναι, σωστό. Για πες μου αρχικά για τη συνεργασία σου με τον Γιάννη Πάριο. Καλά. Ό,τι και να πω, λίγο θα είναι από αυτά που θα πω. Αλλά θα τα πω εν συντομία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή από ένα νέο τραγουδιστή όπως εγώ να είναι δίπλα στο πλευρό του Γιάννη Πάριου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που επέλεξε να είμαι κοντά του, που μου δίνει την ευκαιρία μάλλον να είμαι κοντά του και να αποδείξω κι εγώ κάποια πράγματα στον κόσμο. Και θέλω να του πω ότι τον αγαπώ πάρα πολύ και το λέω και η μπαμπά μου και με λέει γεια μου κτλ. Ναι, το άκουσε ένα ρεπορτάζ μας αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραία η συνεργασία μας και η χημεία που έχουμε. Βλέπω και κάποιες σκηνές. Υπάρχει απόσπασμα το βράδυ δηλαδή στο μαγαζί που τραγουδάτε μαζί. Ναι. Τι λέτε? Πες μου, γιατί δεν το έχω δει ακόμα το πρόγραμμα. Τι τραγούδια λέτε μαζί? Καλά. Όταν είσαι με τον Γιάννη Πάριο μπορεί να του έρθει να πει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δεν έχουμε κάτι σίγουρο. Σίγουρο είναι τουλάχιστον το πρώτο τραγούδι που έρχομαι εγώ. Με ποιο ξεκινάς? Έρχομαι δίπλα του με το «Λυπήσουμε», με δικό του τραγούδι. «Λυπήσουμε και να ξαναρθείς»? Ναι. Αυτό το λέει ο Γιάννης, το λες εσύ? Το λέω εγώ. Λέω δικό του τραγούδι. Α. Και το φινάλε που κάνουμε είναι με δικό μου τραγούδι, το «Κοίτα να μαθαίνεις». Το οποίο είναι... το λες εσύ αυτός? Το λέω ο κύριος Γιάννης. Άντε! Ναι. Πρέπει να μην το χάσεις, να έρθεις να το δεις. Γιατί αξίζει τον κόπο, πραγματικά. Και έχετε δηλαδή ένα στιγμιότυπο μαζί το οποίο κρατάει πόση ώρα, ας πούμε? Δεν υπάρχει τίποτα σίγουρο. Δεν υπάρχει σίγουρο, έχεις δίκιο. Αναλόγως με τα κέφια που λέμε.
Είναι πάρα πολύ όμορφα. Πάρα επειδή πολύ. Και το ρεπερτόριο είναι πολύ μεγάλο. Γιάννη Σπέρα, εσύ τραγουδάει πόσα, 30 χρόνια, δεν ξέρω, 60 χρόνια. Νομίζω ότι αν θα πρέπει να τραγουδήσει σε ρε για να πει όλα τα τραγούδια, πρέπει να τραγουδάει τουλάχιστον ένα χρόνο συνεχόμενα σε ένα μαγαζί. Τόσο πολύ. Χωρίς σταματημό, έτσι. Τόσο πολύ. Ναι, ναι. Το λυπήσουμε ήταν ένα κομμάτι το οποίο το επέλεξε εσύ να το πει. Δηλαδή, μια και αναφερθήκαμε σε αυτό που μου λες είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί ναι. Δεν ξέρει που μπορεί να πάει το πρόγραμμα. Ήταν και άλλα πολλά τραγούδια του Γιάννη που μου άρεσαν, αλλά επέλεξα να πω αυτό. Και βέβαια μου το είπε και ο Γιάννης να το πω γιατί του άρεσε πάρα πολύ έτσι πως το είπε. Θες λίγο να μας το πεις, έστω βέβαια, το μισό. Βέβαια, κανένα πρόβλημα, ναι. Για πάμε να ακούσουμε να λυπήσουμε. Πολλά χρόνια πριν. Τώρα, οκ. Λυπήσουμε και να ξανάρθεις. Είναι το βράδυ ατελείωτο απόψε. Σκύψε το χρόνο το λουλούδι μου και κόψε. Λυπήσουμε και να ξανάρθεις. Είμαι μονάχος με τη θλίψη και παλεύω. Μέσα στο πόνο λίγο γέλιο συναντεύω. Λυπήσουμε. Λυπήσουμε, λυπήσουμε γιατί το λάθος σου που έφυγες μεγάλο. Εσένα έχω μόνο στη ζωή και τίποτα. Σου που έφυγες μεγάλο. Εσένα έχω μόνο στη ζωή και τίποτα άλλο. Λυπήσουμε. Μ' αρέσει που το λες με δικό σου τρόπο, αλλά μ' αρέσει που το ακούω. Γιατί συνήθως ένα τραγούδι δεν το έχουμε ακούσει από κάποιο καλλιτέχνη και το ακούμε 30 χρόνια. Γιατί αυτό είναι παλιό το κομμάτι. Το έχεις συνηθίσει και δεν θες να το ακούς με αλλαγές. Εσύ το αλλάζεις. Δεν ξέρω να το πω τώρα γιατί δεν είμαι και μουσικός πώς να το περιγράψω. Αλλά μ' αρέσει όπως το ακούω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό μου αρκεί που ακούω. Λοιπόν, πες μου πόσα τραγούδια εσύ νομίζεις ότι ξέρεις από το πρόγραμμα του Γιάννη Πάρη, από τα τραγούδια που έχει πει στη δισκογραφία του όλη. Ξέρω πάρα πολλά, είναι πάνω από 50 σίγουρα. Ξέρεις 50? Ναι. Καλά, δεν ξεχνάς ποτέ τα λόγια, ρε. Κάποια δεν τα θυμάμαι ολόκληρα. Όχι, δεν λέω μόνο για Γιάννη Πάριου, λέω γενικότερα, γιατί λες τραγούδια πολλών καλλιτεχνών. Μου έχει τύχει και πάνω στην πίστα να ξεχάσω λόγια, αλλά λέω δικά μου, δεν τρέχει. Δεν το καταλαβαίνει όμως ο κόσμος. Άμα περνάει καλά. Αυτό ακριβώς είναι. Το θέμα είναι να περνάει καλά ο κόσμος. Λοιπόν, μετά τις διαφημίσεις θα δούμε μαζί ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για σένα, που αφορά τη ζωή σου. Μπορεί να είσαι ένας νέος καλλιτέχνης, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Έχεις κάνει πολλά πράγματα, έχεις μπει στη ζωή μας και σε έχουμε αγαπήσει. Μας αρέσεις και πραγματικά μακάρι να τραγουδάς για όσα χρόνια σε αυτή τη δουλειά με την ψυχή σου όπως τραγουδάς τώρα. Ευχαριστώ μετά τις διαφημίσεις.